Πώς γίνεται όλοι οι Ολυμπιακοί να με λέτε Παναθηναϊκό, ας πούμε, και όλοι οι υπόλοιπες ομάδες να με λέτε ότι είμαι Ολυμπιακός? Και το θέμα είναι ότι στο Instagram έχω σχόλιο από Τούρκο, ο οποίος με λέει Ολυμπιακό, ρε φίλε πάλι. Εμένα ο σκοπός μου δεν ήταν να θίξω τον Ολυμπιακό, ήταν να δείξω ένα πράγμα το οποίο συνέβη στα πλαίσια ότι δεν είναι πολλές ομάδες, παιδιά, αυτές που έχουν πάει 4 φορές κάπου και έχουν χάσει. Γυρνάτε και μου γράφετε κάτω για άλλες ομάδες, ας πούμε. Ας πάρουμε τη Super League την ποδοσφαιρική. Έτσι. Αυτοί που είναι από την 5η και κάτω θέση, γιατί και εγώ τώρα τα βλέπω, δεν ασχολούμαι. Έτσι, δεν νομίζω ότι είχαν καμία ελπίδα φέτος να πάρουν πρωτάθλημα. Δηλαδή δεν το πιστεύαν ούτε οι ίδιοι τώρα. Μεταξύ μας, έτσι, χωρίς παρεξήγηση. Αυτοί οι οποίοι ήταν, ας πούμε, που πήγαν στα playoff οι 4, έτσι, από την αρχή που μπήκαμε στα playoff, δεν είχαν και πολλές ελπίδες, παιδιά, να το πάρουν. Δηλαδή δεν άκουσα κανένα XG, κανένα Πάοκ, κανένα Μαθηναϊκό να λέει πάμε για πρωτάθλημα. 99% ήταν σίγουρο ότι το πάρει ο Ολυμπιακός. Οπότε τι να γυρίσω και να πω, XG δεν πήρε στο πρωτάθλημα. Πάοκ δεν πήρε στο πρωτάθλημα. Δεν το πιστεύαν ούτε οι ίδιοι. Εγώ δεν το έκανα για να προσβάλλω αυτό το πράγμα. Εγώ το έκανα στα πλαίσια ότι μέχρι και εγώ που δεν ασχολούμαι πίστεψα ότι φέτος το πάρει ο Ολυμπιακός. Έχω κάνει βίντεο το οποίο λέω ότι πιστεύω ότι το πάρει ο Ολυμπιακός, δεν το πάρει ο Παναθηναϊκός. Και είναι στενάχωρο, ρε παιδιά, αυτό το πράγμα. Δεν μπορείτε να το καταλάβετε. Για οποιαδήποτε ομάδα είναι στενάχωρο αυτό το πράγμα. Να φτάνει στην πηγή 4 φορές σε ρε φίλε. Και να λες φέτος είναι η σειρά μου. Φέτος θα το πάρω εγώ. Φέτος θα το πάρω εγώ. Κάνε και τον Παναθηναϊκό έχει να πάρει 15 χρόνια πρωτάθλημα. Εγώ, εντάξει, μπαλίτσα. Δεν βλέπω μπαλίτσα, βασικά δεν βλέπω καθόλου, παιδιά. Ούτε μπάσκετ ούτε ποδόσφαιρο. Μπάσκετ δεν έχω ιδέα. Έκατσα, είδα πριν ένα μήνα τον Πάοκ που τον είχε στην ΕΡΤ εκεί το τελικό. Δεν ήξερα καν το mismatch. Τον Googleρα και πάλι δεν έχω καταλάβει τι ακριβώς είναι, έτσι. Και σε δεύτερη φάση δεν κάθομαι να δω ούτε μπάλα. Ποτέ. Εγώ τι ξέρω από ποδόσφαιρο πιο πολύ, το ξέρω από το Pro, PES, και πραγματικά έπαιζα Ice Pro το 2. Στο PlayStation 1 ξεκίνησα να παίζω εγώ και έλειωσα. Κάνε για τον Παναθηναϊκό έχει να πάρει λέει 15 χρόνια πρωτάθλημα άλλος. Εγώ αυτό που θυμάμαι, έτσι, είναι ότι κάποια περίοδο 12, 13, 14, 15, 16 ο Παναθηναϊκός είχε γυρίσει και πει: εμείς δεν έχουμε budget, θα βγάλουμε μικρούς παίκτες από εδώ. Δεν πάμε για πρωτάθλημα. Κάνε για την άλλη, είχε να πάρει τόσα, είχαν πέσει β' εθνική αυτή. Γάμα τι είχαν πέσει. Δηλαδή. Δεν είναι ο σκοπός. Δηλαδή και του χρόνου, αν πάρει κάποια άλλη ομάδα το ελληνικό πρωτάθλημα του ποδοσφαίρου, πάντα μιλάμε έτσι. Δεν θα κάτσω να πικάρω καμιά ομάδα για αυτό το πράγμα. Ή τώρα στα μπασκετικά σήμερα νομίζω ξεκινάει. Εντάξει, άμα το πάρει ο Παναθηναϊκός, δεν θα κάτσω να δουλέψει τον Ολυμπιακό. Για να το πάρει ο Ολυμπιακός, δεν θα κάτσω να δουλέψει τον Παναθηναϊκό για αυτό το πράγμα. Και το πιο τρελό από όλα που με έχει δηλαδή, με έχει σοπεδώσει, ρε φίλε. Κάθομαι και φτιάχνω τόσα πράγματα για τον Ολυμπιακό, έτσι, τα οποία παίρνουν 2.000-3.000 προβολές, 50-100 like max, έτσι, και με το που ρε φίλε είναι αυτό το σήμα του Ολυμπιακού, έτσι. Κάνω έτσι, είμαι έτσι και μιλάω με το Ολυμπιακό. Γίνεται χαμός, μάγκες. Πάρ' το κεφάλι σου που μπροστά χαλάς το σήμα. Δεν τρέπεσαι αυτό να κρύβεις το σήμα του Ολυμπιακού. Η Ολυμπιακάρα, ποιος εσύ που μπήκες μπροστά από το σήμα. Και στον αντίποδα μπαίνουν όλοι οι υπόλοιποι. Έτσι θέλουνε, έτσι κάνουν, έτσι ράνουνε. Δηλαδή θα με τρελάνετε εδώ μέσα.